Να πω την ερώτηση έτσι όσο γίνεται συνοπτικά. Υπάρχει το χωρίο, ο λόγος του Κυρίου, ετείτε και δοθήσετε, κρούετε και ανοίγετε, ζητείτε και ευρύσετε. Έτσι, αυτό αφορά στην προσευχή, δηλαδή επιτρέπεται να έχουμε αιτήματα, συγκεκριμένα αιτήματα. Ή φτάνει να λέμε αυτό που μας είπε ο Κύριος να λέμε, το γεννηθεί το θέλημά σου στο Πάτερ ημών και να σταματούμε εκεί. Μπορούμε να λέμε και αιτήματα, αυτή είναι η απάντηση, και η απόδειξη είναι η λατρεία μας, έτσι, η λατρευτική μας πράξη. Λέμε υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών. Μετά λέμε υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου. Δηλαδή ευχόμαστε να έχουμε την άνωθεν ειρήνη και τη σωτηρία μας, που η άνωθεν ειρήνη είναι βέβαια ο Χριστός, και μετά ευχόμαστε να έχουμε και την ειρήνη του σύμπαντος κόσμου, όλος ο κόσμος να ειρηνεύσει. Και πώς θα ειρηνεύσει, όχι απλώς να μην έχουμε πόλεμο, αλλά όλος ο κόσμος να μπει μέσα στον Χριστό. Να ενωθεί με τον Χριστό, οπότε θα αποκτήσει αυτή την ειρήνη, την πάντα νουν υπερέχουσα. Αυτή την ειρήνη που είναι άκτιστη δωρεά του Θεού, άκτιστη ενέργεια του Θεού. Και τότε όντως θα έχουμε και ειρήνη και σε επίπεδο ανθρώπινο. Θα λέγαμε βιολογικό, δεν θα έχουμε πολέμους. Αφού όλοι οι άνθρωποι θα έχουν μέσα τους τον Χριστό και θα φανερούν τον Χριστό. Μετά λέμε, πληρώσαμε τη δέηση νημών. Αντιλαβού, σώσον, ελέησον και διαφύλαξον μας. Έτσι λέμε δηλαδή, βοήθησέ με, αντιλαβού, αντιλαμβάνομαι, αυτό σημαίνει, βοηθώ. Σώσε μας, ελέησέ μας, συγχώρησέ μας, βοήθησέ μας. Μετά λέμε, την ημέρα πάσαν, τελεία, αγία, ειρηνική και αναμάρτητον. Δώσ' μας, Κύριε, την ημέρα τη σημερινή, έτσι, ολόκληρη, να είναι άγια, τέλεια, ειρηνική και αναμάρτητη. Αυτά είναι συγκεκριμένα αιτήματα. Ή λέμε χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών. Να είναι τα τέλη μας χριστιανικά. Να μην πέσουμε σε πλάνη, σε αίρεση, να μην αρνηθούμε το Χριστό μας αλίμονο. Να είναι ανώδυνα, χωρίς οδύνες, να είναι ανεπαίσχυντα, χωρίς εσχήνη, να μην είναι ντροπιαστικά, και να είναι και ειρηνικά, να μην είναι μέσα σε κατάσταση βιαιότητας, έτσι, να μην είναι βίος, θάνατος, κάτι που δεν το θέλουμε. Λοιπόν, όλα αυτά είναι συγκεκριμένα αιτήματα, άρα επιτρέπεται, αλλά τελικώς θα πρέπει να λέμε, αφού τα πούμε όλα αυτά, Κύριε, γεννηθέ το θέλημά σου. Εμείς λέμε αυτά που έχουμε να πούμε, νιώθουμε την ανάγκη να πούμε, εννοείται πνευματικά αιτήματα, έτσι, που έχουν σχέση με τη σωτηρία μας, όχι αιτήματα του τύπου «Δώσ' μου, Κύριε, το πρώτο λαχείο, για να πάρω μερικά εκατομμύρια», όχι τέτοια αιτήματα. Αιτήματα που σχετίζονται με τη σωτηρία μας, με την πνευματική μας ζωή. Αλλά στο τέλος πάλι να λέμε, Κύριε, εσύ γνωρίζεις πολύ καλύτερα από εμάς τι μας χρειάζεται στη συγκεκριμένη μέρα, στη συγκεκριμένη περίσταση. Γι' αυτό να γίνει το θέλημά σου. Βέβαια, υπάρχουν και οι άνθρωποι πνευματικοί, πολύ προχωρημένοι, που δεν λένε ούτε και αυτά, έτσι, τα αιτήματα τα συγκεκριμένα, και αρκούνται σε αυτό που είπατε, το γεννήστε το θέλημά σου. Ή στο ακόμα πιο απλό, Κύριε, ελέησον. Και μέσα στο ελέησον είναι τα πάντα. Αλλά δεν είναι όλοι σε τέτοια προχωρημένη πνευματική κατάσταση, έτσι, και νιώθουν την ανάγκη και τους βοηθάει αυτό, και η Εκκλησία μας, βλέπετε, το έχει υιοθετήσει. Να λέμε και συγκεκριμένα αιτήματα, τα οποία και μας βοηθούν και μας θυμίζουν αυτό που πρέπει να κάνουμε και να επιδιώκουμε και μας συγκρατούν, ας πούμε, στον ορθό δρόμο και μας προσανατολίζουν εκεί που πρέπει να είμαστε προσανατολισμένοι, στη Βασιλεία του Θεού. Αυτή είναι και η απάντηση γι' αυτό.